Medusa. Καλησπέρα φίλοι μου, καλώς ήρθατε στην ακόμα βιντεάκι στο κανάλι μου Chris Saves. Να κάνουμε ακόμα ένα πάδος ακουσίες μας. Γενιά 5 ημερών, 4-5 μέρες, 4 κάπου εκεί πρέπει να είναι. Τελευταία εκεί μου βγαίνει. Ελπίζω να είστε καλά υγιείς. Κάντε subscribe στο κανάλι, καμπανάκι για ειδοποιήσεις και like να σας τα βιντεάκια. Εννοείται ό,τι θέλετε και ό,τι γουστάρετε. Λοιπόν, στο σημερινό μας σχηματάκι θα δούμε ένα σαπούνι, ουσιαστικά μια βάση από ένα σαπούνι και μια μηχανή. Πάμε να ξεκινήσουμε με τον υπόλοιπο εξοπλισμό. Πινελάκι, θα βάλω την συναισθηματική μου αξία, το Behave της Razorrock, έναν 28 Plissoft θεομάλακο θύσανο, σετάκι. Θα ξεκινήσουμε με το σαπούνι που το έχουμε ξαναδείξει στη μάρκα. Θα έχουμε από ελληνική εταιρεία Accept Nothing Else, όσοι καταλάβετε καταλάβατε, και έχουμε την από BBS τη Medusa, ένα ζωικό σαπουνάκι, τ' άλλο 1-2, δεν είναι Kronos Base, είναι μια βάση διαφοροποιημένη από την Kronos, δεν ξέρω ακριβώς τι λείπει. Ουσιαστικά η Kronos είναι κάτι πιο upgrade από αυτήν, από ό,τι έχω καταλάβει. Όσοι ξέρετε κάτι διαφορετικό, διορθώστε με στα σχόλια. Το Medusa, παιδιά, το άρωμά του είναι από άλλο πλανήτη. Δεν υπάρχει. Δεν ήξερα τι ήταν και από διάφορα σχόλια και τα λοιπά. Αναβιώνει το Jean-Paul Gaultier, το Le Mal. Είναι αυτό εδώ το μπουκαλάκι, πολλοί το γνωρίζουμε και πολλοί το έχουμε βάλει. Εγώ το ήξερα το μπουκάλι, το είχα βάλει στο παρελθόν, πολύ δυνατό. Είναι μοιραίμα απίστευτο. Όσον αφορά για τις κύριες νότες, έχουμε βανίλια, βοτανικό, φρέσκο πικάντικο, λεβάντα, θερμό πικάντικο, πράσινο, πούδρα, γλυκό και γρυμπάρι, κανέλα. Αυτά είναι της κολόνιας, έτσι. Γνωστό άρωμα σε πολλούς, είναι γλυκό, πολύ γλυκό. Φαντάζομαι ότι και όσον αφορά για τις αρωματικές νότες, εκεί πέρα θα παίζει μπάλα. Όσον αφορά τις νότες κορυφής, έχουμε λεβάντα, μέντα, κάρδαμο, περγαμόντο, αρτεμισία. Νότες καρδιάς έχουμε κανέλα, άνθη πορτοκαλιάς, κίμηνο, σπόρος. Και στη βάση έχουμε βανίλια, τόνκα και χρυμπάρι, σανταλόξυλο και κέδρο. Λοιπόν, είναι ένα συνοθήλευμα αρωμάτων, δεν μπορώ να το περιγράψω. Όσοι έχετε μυρίσει το Jean-Paul Gaultier, είναι πολύ κοντά. Πάρα πολύ δυνατό αρωματάκι. Βγάζει βανίλια, είναι πολύ γλυκό άρωμα. Είναι για όλη την εποχή, έτσι. Δεν έχει εποχικότητα το συγκεκριμένο. Άντε, γεια. Αυτό είναι ακόμα πιο δυνατό. Πάρα πολύ ωραίο, παιδιά. Πολύ δυνατό. Και στη μηχανή. Μηχανή, παιδιά, έχουμε μια αμερικάνικη μηχανούλα. Value for money μηχανή. Δεν είναι κάποια μηχανή η οποία ξεπερνάει τα κόστη. Και είναι από την Fine Accoutrements και έχουμε την D5, έχουμε την Open Comp version της Fine, αυτή την αντιπαθέστατη λαβή, πολύ ομός, αλλά θα το πω, παιδιά, εγώ προσωπικά θα κάνω τράμπα με αυτήν, γιατί δεν ξέρω, η συγκεκριμένη λαβή αυτή εδώ και κοντή είναι επίσης. Δεν βολεύει τόσο και επίσης γλιστράει τρένο, γιατί έχω την αντίστοιχη ίδια. Δηλαδή θέλω να πω, βγάλα μια καινούργια μηχανή. Δεν μπορούσαν να καινοτομήσουν και να αλλάξουν. Δηλαδή είναι ακριβώς η ίδια με την Fine Marvel. Τέλος πάντων, γούσταν αυτά. Έβαλα μια χάλου τιτάνιο της Razorrock και ταιριάζει γάντι, είναι τέλεια. Πάμε να δούμε λίγο πιο κοντά και την κεφαλή. Έχω φορτώσει πάνω μια Visamet. Δεν ξέρω αν σας φέρνει λίγο προς R41 το στυλ, γιατί και τα δίδες δεν είναι μητερά να πεις. Είναι ένα ευρύδιο και αυτό, ευρυδικό στυλ, με ένα καλό κενό. Δεν μπορείς να πεις ότι είναι αδιάφορο το κενό, αλλά δεν είναι και τόσο έτσι επίφοβο. Δεν ξέρω, ενδέχεται να έχει και ουδέτερη έκθεση λεπίδας.
Έτσι όπως το κόβω, ειδικά σε αυτή τη γωνία, άμα το δείτε. Θα δούμε. Εντάξει, ζάμακ είναι, δεν είναι κάποιο υλικό συγκεκριμένο, για την κεφαλή μιλάω. Τώρα καινούργιο εργαλείο, γύρω στα 50 κάτι ευρώ βγαίνει. Οπότε παιδιά, φορτώνω τη μεντούσα από BBS και πάμε να δούμε τι λέει Fine. Τ' άλλο παιδιά, από BBS, έχει μοσχοβολήσει ο τόπος αυτό το άρωμα. Φορτώνει εύκολα, μπορώ να πω, διαφορετικά από την Kronos Base. Όπου δεν υπάρχει το άρωμα. Δεν υπάρχει το άρωμα του. Λοιπόν, κάπου εδώ νομίζω είμαστε πολύ καλά. Πάρουμε και το υπόλοιπο κομμάτι. Τι έχει μείνει εδώ μέσα. Και με το Razor το Hive λίγες σταγόνες. Βάλουμε τι λέει αυτή η βάση της BBS. Διαφορετική βάση. Δεν είναι το ίδιο με την Kronos. Σε αίσθηση και σε δομή. Η Kronos είναι πιο γυριστερή. Αλλά όμως σίγουρα σηκώνω το νεράκι της. Το πινέλο είναι πάρα πολύ δυνατό. Γενικώς στις Razor ο πλής ο φτύσαμος είναι πολύ μάχημος, πολύ ανοιχτός, ψηλός. Η δομή του αφρού βλέπετε δεν έχει τη γυαλάδα που έχουν άλλες δομές, αλλά όμως είναι πολύ καλή. Είναι φάση ταμπάκ το στυλ αυτό, έχει μια ψηλό γυαλάδα, άμα δείτε, αλλά δεν είναι η γυαλάδα που έχει η Kronos. Παρ' όλα αυτά όμως το βλέπω πολύ κομπλέ. Και πάμε για το πρώτο πέσμα. Φίλοι μου, πρώτη επαφή με την Fine, τη συγκεκριμένη επαφή και μαζί σας. Έχουμε πολύ μεγάλη περιέργεια, έχω ακούσει λόγια και για ήπια μηχανή. Εγώ τη βλέπω ότι μοιάζει με μια R41, βέβαια R41 είναι εντελώς flat base plate με top cap. Αυτό δεν είναι, αλλά όχι τόσο, ένα τσάκ λίγο πιο αυτό. Οπότε θα το δούμε τώρα live μαζί.
Ωραία πράγματα. Λοιπόν, όντως. Πάρα πολύ ωραία. Είναι εξίσου εξαιρετική όπως η αδερφούλα της, η Marvel. Εντάξει, δεν είναι κανένα ξύρισμα τρελό. Αυτές οι μπάρες είναι ωραίες στο πρόσωπο. Τα δόντια είναι δηλαδή, δεν είναι... Τις ώρες 41 είναι ένα τσακ πιο επιθετικά. Εδώ είναι γλυκιά. Δεν αισθάνεσαι λεπίδα με τίποτα. Λοιπόν, αισθάνεσαι... Κατάλαβες το ωραίο. Πάμε για ένα δεύτερο. Είμαστε πάλι πίσω. Δεν φρόντισα πάρα πολύ το σαπούνι όταν έκανα τον αφρό και η δομή του είναι νομίζω αρκετά καλή. Όσοι αγαπάτε το σπλέι και εμένα, από τον Batman δεν είμαι πολύ φαν. Είμαι, αλλά σε μέτρια ένταση. Αυτή η θύσανη όπως και της Phoenix είναι πολύ δυνατή και τα κασμίρ της έχει. Γενικώς η συνθετική είναι πολύ ψηλά. Και η συγκεκριμένη συνθετική ειδικά, η οποία είναι δεύτερο χέρι, είναι και οικονομική. Τι κάνεις τη δουλειά σου γαμό. Λοιπόν, η μηχανή είναι ήπια. Κάνει άντα για καθημερινό ξύρισμα και με κόντρες άμα έχει. Έχω βάλει μια βίζα με πάνω στη δεύτερη χρήση. Δεν θυμάμαι αν το είπα, δεν το ξαναλέω. Οκ. Μια χαρά ξύρισματάκι. Εντάξει, δεν χρειαζόμαστε να πούνε επειδή είναι Ζάμακ. Έχει και καλή λύση και μεταξυριστική και η εταιρεία. Είμαστε και ενυδατωμένοι καλά. Οπότε δεν χρειαζόμαστε να προσθέσουμε σαπούνι. Πολύ βαθύ ξύρισματάκι. Πρέπει να έχει σχεδόν ουδέτερη της λεπίδας. Εδώ η ερώτηση που κόβει δεν είναι την αισθάνομαι. Ενώ κόβει. Ή εδώ π.χ. ενώ π.χ. με τραβάει άλλες φορές. Εδώ δεν αισθάνομαι τίποτα. Ήπια μηχανούλα. Όχι αδιάφορη όμως, έτσι. Είναι ωραία η κεφάλαιξη. Με μηδέν ερεθισμούς. Αφού είναι και ουδέτερη κατά πάσα πιθανότητα. Άμα δεν κοπούμε μια φορά δεν γίνεται ρε πούστη. Αλλά γενικά παιδιά κομπλέ η φάση.
Μια χαρά. Δηλαδή δεν κόβεσαι μόνο άμα δεν κάνεις χαζομάρες. Λέω να προσέχω. Αυτά παιδες, πάμε για το aftershave. Είμαστε πάλι πίσω παιδες. Jean Paul Gaultier. Αναβίωση. Αρκετό να το χαρούμε. Αχ, πρασινάδες. Βανίλιες. Πω πολύ γλυκό άρωμα, παιδιά. Εντάξει, ένα άρωμα για όλες τις εποχές. Προσωπικά εμένα δεν με ενοχλεί καθόλου και το απολαμβάνω επίσης τέλεια. Και τι είχαμε στο σημερινό μας εξοπλισμό. Λοιπόν, πινελάκι, Ridge Rock High Behave 28 Plissoft, ένα πινέλο αρκετά φθηνό, γύρω στα 18 ευρώ. Πολύ δυνατό έτσι στο split ειδικά. Λοιπόν, σετάκι είχαμε από BBS το Medusa, μία αναβίωση είναι τάλο 1-2, μία αναβίωση του Jean Paul Gaultier, Le Mal, πολύ έτσι ζωντανό αρωματάκι, πολύ υγιεινό, με βανίλια κυριαρχεί, δηλαδή ακόμα και στην πυραμίδα τη βανίλια την έχει ψηλά, σαν κυρίες ο Χορδής, ότι πιο δυνατές είναι βανίλια βοτανικό και λεβάντες έτσι, είναι γλυκό αρωματάκι, πουδράτο ρε παιδί μου, θυμίζει barbershop άρωμα έτσι, δηλαδή το θυμίζει το barbershop, το δικό του barbershop έτσι. Η κάθε εταιρεία το λέει διαφορετικά, παρόλο που και η BBS έχει barbershop, θα μπορούσε κάλλιστα και αυτό να ονομαστεί barbershop με τη μυρωδία που έχει. Λοιπόν, πολύ δυνατό, το aftershave του επίσης καθόλου έχει τη λεπαρότητα που πρέπει να έχει, λίγο παραπάνω, αλλά εμένα προσωπικά δεν με ενοχλεί, δεν είναι και βαρασινό, αλλά είναι πολύ ωραίο. Και στη μηχανή, παιδιά μηχανή είχαμε από Fine Accoutrements, είχαμε την DE5, μια Open Comp υβρίδιο, πες την όπως θες τέλος πάντων, δεν είναι ακριβώς Open Comp, είναι μια πολύ ήπια μηχανή, αποτελεσματική μηχανή, σε βαθμό που άμα ξεχαστείς, καλή ώρα την τρως εδώ, γιατί και σπυράκια θα τα φάει και τα λοιπά. Το blade gap δεν είναι πολύ μεγάλο, παρόλο που φαίνεται ότι δεν είναι τόσο μεγάλο. Έχει gap, έχει το gap του, αλλά είναι τέτοια η έκθεση που δεν την καταλαβαίνεις στη λεπίδα, είναι σχεδόν ουδέτερη. Μπορεί να είναι και ουδέτερη, γιατί δεν την αισθάνεται την λεπίδα. Με αποτέλεσμα να μπορείς να κάνεις buffing όσο ώρα θέλεις, με ρυθμούς, δεν νομίζω, πέρα από το κοσματάκι δεν είχα κάτι. Αυτά σπηριά εδώ δεν είναι κάτι άλλο. Δεν είχα κάποιο ρυθμό. Δυνατό μηχανάκι, σε ένα κόστος βατό, γύρω στα 50 ευρώ. Εγώ και με την προηγούμενη Marvel είχα μείνει ευχαριστημένος. Ίσως κάνω κάποιο συγκριτικό, να σκεφτείς εγώ και τις δύο. Όχι ότι πολύ διάλυτη, δεν έχει κάποιο νόημα, αλλά μπορεί να τη γράφει μεταχειρισμένη και να έχει μια γνώμη. Αλλά μου άρεσε πολύ και η κεφαλή της, έτσι που κάνει αυτές τις γωνίες εδώ πάνω. Η άλλη δεν τις έχει, είναι πιο διαφοροποιημένη. Έτσι ένα διαφορετικό σχεδιάκι. Σας λέω, το μόνο που με χάλασε είναι σε αυτό το πράγμα εδώ, το οποίο ήδη το κρατάω και γλιστράει. Δηλαδή δεν το αφήνω, το κρατάω και γλιστράει. Δηλαδή είναι και βαριά, δεν είναι ότι κακός, πολύ κακός. Αλλά έχουμε τις Razor, τις Lados, οι οποίες ταιριάζουν όλες με όλα. Και έκανε ένα πολύ ωραίο ξύρισματάκι, ήταν και ελαφριά. Δεν ξέρω με βαριά μηχανή πώς συμπεριφερόταν το ξύρισμα το συνολικό. Πάντως με τη Halo που είναι τιτάνιο και πούπουλο, το βάρος είναι κατανεμμένο σε όλη την μηχανή. Καθόλου ξύρισματάκι τίμιο, βατό, το σαπουνάκι εξαιρετικό, το πινελάκι γνωστό και μια νέα μηχανή. Να δούμε τι λέει. Όσον αφορά για τη συγκεκριμένη μπράντα, δεν πρέπει να υπάρχει πλέον, δεν τη βρίσκω. Όχι το κωδικό του Medusa. Παρ' όλα αυτά, σαν άρωμα, γιατί το άρωμα μένει στο τέλος, το Jean Paul Gaultier, δηλαδή είτε σε κάποιο αυτοσυσκευή, είτε σε κάποιο κλόνο, είτε στο ίδιο το άρωμα, δεν υπάρχει. Φανταστικό παιδες. Αυτά. Κάτσε subscribe στο κανάλι, καμπανάκι για το like, αν σας τα βιντεάκια.
σχόλια, οτιδήποτε θέλετε και να συμπληρώσετε σε κάτι λάθος που μπορεί να πω εγώ, ανοιχτά είναι. Ό,τι θέλετε λέτε και απαντάμε και μιλάμε. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά και να προσέχετε τους εαυτούς σας. Γεια χαρά.